Έτσι. Είναι ο ένας και μοναδικός Γρηγόρης Αρναούτογλου. Γεια σου Τάσο Μουσλικέ, γεια σου Βαγγέλη, γεια σου Άντρη. Γρηγόρη, σ' αγαπάμε πολύ, Γρηγόρη. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Καλά είμαστε, εσύ πώς είσαι? Γεια σου όμορφη Κύπρος, μια και έχω πολλούς δεσμούς και συγγενικούς εκεί και δεν τα λέω αυτά τυπικά. Γιατί νομίζω ότι και οι Κύπροι έχουν πολύ μεγάλη αντίληψη το ποιοι τα λένε τυπικά και ποιοι το λένε ουσιαστικά. Γρηγόρη, πριν από λίγες μέρες ανανέωσε το συμβολαιό σου με το Μέγκα και αυτό είναι πολύ ευχάριστο γιατί θα συνεχίσει ο όμορφος κόσμος να υπάρχει. Ναι, θα ανανεώσαμε για ακόμα έναν χρόνο μέχρι το καλοκαίρι του 2013. Εντάξει, νομίζω ότι με το Μέγκα κλείσαμε 10 χρόνια φέτος και νομίζω ότι το μόνο που μπορώ να πω είναι ωραίο να έχεις στο σπίτι σου, να μπορείς να βιώνεις μια κατάσταση τόσο οικογενειακή όπως ζω εγώ με το Μέγκα. 10 χρόνια είναι μια ζωή. Όπως ανεβάζει συνέχεια τον πύχη, για το μέλλον πώς το σκέφτεσαι? Περισσότερο άγχος, περισσότερη πίεση? Τάσο μου, είναι λίγο παράξενο αυτό και δεν ξέρω πώς μπορώ να το μεταδώσω στους τηλεθεατές ή στους κολαπτώμενους παρουσιαστές ή σε αυτούς που έχουν κάποια χρόνια. Η ιστορία της τηλεόρασης είναι μια πολύ παράξενη ιστορία που θα θέλαμε ώρες να την αναλύσουμε. Τα τελευταία αυτά χρόνια, γιατί εγώ κλείνω 21 χρόνια, από το 1991 που ξεκίνησα στη Θεσσαλονίκη, στην Νέα Μακεδονία, αυτά τα 10 χρόνια στην Αθήνα, μάλλον 12 χρόνια, γιατί ήμουν και 2 χρόνια στον Αντένα, όταν κατέβηκα από την 1,5 χρόνο, όταν κατέβηκα από τη Θεσσαλονίκη, ξέρεις, μπαίνει σε μια διαδικασία στην αρχή τα νούμερα πάντοτε τα κυνηγούσα. Πάντα τα συμπαθούσα, πάντοτε με αυτά πορευόμουν γιατί είμαι επαγγελματίας. Ποτέ δεν τους γύρισα την πλάτη, ποτέ δεν. Αυτά που λένε ότι δεν τα κοιτάω, πάντα τα κοιτούσα. Την επόμενη μέρα το πρωί έμπαινα στη διαδικασία να δω τι πήγε καλά και τι δεν πήγε καλά. Θέλω να σου πω ότι όλα είναι μες στο παιχνίδι. Και εκεί πρέπει να δείξεις κιόλας πόσο δεν είσαι ένας κομίτης, ας πούμε, και ότι στην πραγματικότητα ακόμα και αν έχασες, άφησες κάτι πολύ καλό πίσω σου. Διαδικασία, γιατί κάποιοι με συμπαθούν, κάποιοι δεν με συμπαθούν. Στην αρχή, όταν ξεκινάς την τηλεόραση, νομίζεις ότι θέλεις και μάλλον πρέπει να σε συμπαθούν όλοι. Γρήγορα αντιλαμβάνεσαι ότι δεν γίνεται να σε συμπαθούν όλοι. Σε πάρα πολλούς μπορεί να αρέσεις, σε άλλους να μην αρέσεις. Όμως αυτή είναι η ζωή και αποφασίζει τελικά κάποια στιγμή. Γιατί είναι ένα τραγικό πράγμα που συμβαίνει στην ψυχολογία όλων των ανθρώπων. Ακόμα και σε ένα ολόκληρο χωριό. Μπορεί, ας πούμε, 3.000 άνθρωποι, ακόμη και σε μια παρέα, να λένε τα καλύτερα λόγια για σένα και να εμφανιστεί κάποιος που να πει: Έλα, μωρέ, ο Βαγγέλης τώρα, πολύ κακό παιδί. Και ενώ οι 3.000 απόψεις είναι πολύ καλές για σένα, θα μείνει στη μία. Το έχεις παρατηρήσει ποτέ ότι αυτή η μία έχει πολύ δύναμη? Συμφωνώ. Και λες, μα γιατί αυτός να λέει τέτοια για μένα? Γιατί ποιος με έβρισε? Τι, είπε κακά λόγια αυτός για μένα? Και αφήνεις τους 3.000 στην άκρη και πηγαίνεις στον έναν. Όχι. Πρέπει να αποφασίσεις με ποιους θα είσαι. Και να είσαι με τους 3.000. Και βέβαια, λόγω της επαγγελματικής δραστηριότητας που έχει να κάνει με την παρουσίαση και αυτόν τον έναν που δεν του αρέσεις, θα προσπαθήσεις με έναν πολύ ωραίο τρόπο να τον φέρεις προς τα εκεί. Πρέπει να σεβαστείς όμως αυτούς που τους αρέσεις και σιγά σιγά πάντοτε να εκτιμάς και την άποψη αυτού που κάτι δεν βρίσκει πάνω σου, που του βρίσκει κάτι, τα βρίσκει όλα χάλια. Απλά τις κακοήθειες, γιατί είναι πάρα πολλές κακοήθειες και πάρα πολλοί κακεντρεχείς τύποι που γυρολεκτικά γράφουν για να γράφουν και όχι ουσιαστικά. Μιλάω ακόμα και για τις κριτικές. Αυτές που ουσιαστικά μπορεί να σε βοηθήσουν πάντοτε να τις έχεις στα δίπλα σου. Αυτές που βλέπεις ότι ακόμη και πριν κάνεις κάτι αρχίζουν και γράφουν άσχημα για σένα, ούτε καν να τις δίνεις σημασία. Εσύ πώς τις αντιμετώπισες λοιπόν αυτές τις κριτικές, ας πούμε, Γρηγόρη? Κλείνεις τα αυτιά σου? Σε επηρεάζουν ή δεν σε επηρεάζουν? Υπήρξε μια εποχή που επηρεαζόμουν, αλλά δεν ήταν και το μεγάλο λάθος. Δηλαδή, επηρεάστηκα από λάθος ανθρώπους. Και όταν ανακάλυψα τους ανθρώπους που ουσιαστικά μου κάνανε καλό με τη γραφή τους, τότε έκανα στην άκρη αυτούς που πρωτού καν παρουσιάσω κάτι, ξέραν πολύ καλά τι ήξερα πολύ καλά. Μου άρεσε πάρα πολύ το βιβλίο σου. Είχα έρθει και στην παρουσίαση, θυμάσαι, το έχω διαβάσει όλο το βιβλίο. Τι κρατάς λοιπόν από αυτό? Ότι υπάρχει μια φράση που είδα πριν από λίγες μέρες σε έναν τοίχο, γραμμένη με σπρέι, και έλεγε κάποιος: ποιο φόβο αγάπησες πάλι? Είναι μια φράση συγκλονιστική, γιατί πολλές φορές τους φόβους μας τους αγαπάμε και δεν θέλουμε να τους διώξουμε, γιατί έχουμε μάθει να ζούμε με αυτούς, γιατί πιστεύουμε ότι μας κάνουν καλό, γιατί μας βοηθούν να γινόμαστε καλύτεροι. Η αλήθεια είναι ότι ποτέ δεν θα φύγει ο φόβος από τη ζωή μας. Ότι πάντοτε θα υπάρχει κάποιος φόβος που θα μας ενοχλεί. Το ζήτημα είναι να μην μας σταματάει από το να ζήσουμε. Από το να ζήσουμε τις στιγμές και τη ζωή μας, γιατί μία και μοναδική φορά έρχομαστε εδώ. Και βλέπω κόσμο να ζει για τους γονείς του, να μην έχει πάρει το θάρρος ακόμα να τους πει την αλήθεια, να τους πει ποιος είναι, τι θέλουν, τι κάνουν. Υπάρχει κόσμος που ακόμη και σήμερα, ενώ περνάνε τα χρόνια, έχει μια φοβία να ζήσει.
Δεν χρωστάμε σε κανέναν τίποτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτούς που μας αγαπήσανε. Και η φράση που γράφω μέσα στο βιβλίο, γιατί έχω έρθει χρόνια για την παρουσίαση και στην Κύπρο, είναι ότι εγώ δεν γουστάρω να με αγαπάνε. Θέλω να με σέβονται. Γιατί δυστυχώς με τον τίτλο της αγάπης, πολλές φορές γίνονται τρελά πράγματα. Επειδή σε αγαπώ, πρέπει να κάνεις αυτό που θέλω. Επειδή σε αγαπώ, πρέπει να κάνεις αυτό που λέω εγώ. Όχι. Ο σεβασμός εμπεριέχει αγάπη. Η αγάπη δυστυχώς πολλές φορές δεν εμπεριέχει σεβασμό.